Λοιπόν, η μπαταρία είναι γεμάτη. Θα έκανα μαλακία αυτή. Η μπαταρία είναι γεμάτη, δεν γράφει τίποτα επάνω. Δηλαδή έπαιρνε κι άλλο ακόμα μέσα. Τώρα παίρνει. Τώρα παίρνει. Ναι. Στο δεύτερο δίσκο δεν τράβησα μετά. Γεια σου Μάκη. Έλα εδώ. Αλλά Ντάνι. Περίμενε Μάκη. Δεν σε είπα, άμα δεν τα παίζει, δεν τα παίζω. Δεν σε είπα να βγεις Θα έξω. τσώσουμε την παγάστα ακόμα ένα αγώνα. Πάμε να συντηρήσεις απλά σου. Βρε πως θα πιάνω ένα κιλό ρίσκα και μέσα και Πάμε θα σπίτι. ρίσκω. Συμφέρω όμως αντίπαλο έτσι. Αντίπαλο και να σε κάνω σχόλια. Έλα Μάκη. Τι μιλάς, θα σε πάρω... Τι μάνα να σε πάρω, θέλω διάκασα και σένα μάνα του μάνα. Κύριε να σε πάρω. Θέλω διάκασα και σένα μάνα του μάνα. Διάκασα και σένα μάνα του μάνα. Γεια σου. Έλα ένα κοντινό πλάνο, αυτός είναι ο Ντάνι. Θέλω να πω ότι εδώ ο Μάκης είναι καλός, παίξει αλλά μετά από μένα. Για πάρτε μου δεν θέλω να κάνεις δηλώσεις. Γιατί σε καθάρισα σαν μπράσο. Άμα σε πάρω μάνα του μάνα, τι έπιε. Έτσι θα σε κάνω. Δουλειά. Βρε πως δεν κολλάς ψηλά. Πάμε λίγο πάνω να με δεν ρώψεις, δεν πρόλεσαι. Δεν κολλάς ψηλά σε μένα. Ξέρεις τι έπιε. Τόση ώρα είπα μαλάκα είχαμε τόσο κόσμο τότε. Βλάχια. Τι να με, δεν πέφτει να πάρω μάνα του μάνα του γόλου τώρα. Τώρα που ήταν όλα τα παιδιά. Έπαιρνα τριώρες τα μαλάκα και τους έκανα καλά. Το βάλουμε το πάγιο πάλι. Θα τα πούμε σε άλλο αγώνα. Με την Τσιλίνου, πάμε λίγο να φάμε και να Τι έμψιλε. Άμα παίξεις, να μην πω γιατί μας παίρνει κάτι. Έλα! Αυτός εδώ είναι το Ζαβέλ. Παναγιώτης. Γεια σου Παναγιώτη. Εσύ είσαι χασάψα μαλακά, εσύ δεν φτιάξεις τα παλιά. Ας τα πάρω. Έχω 5 παλιές. Ρε μαλάκα, πήγα να παίξεις ένα πρόβο τώρα, πλάκα μας κατσαμούλες. Έχω 5 παλιές, έχει πατέρα. 5 παλιές, πάμε. Τρέβα κάτι πάρτε στις άξιτες.